Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Όπως σας είχα υποσχεθεί από την προηγούμενη φορά, από το προηγούμενο βίντεο, μόλις θα είχα στα χέρια μου παραγγελίες χριστουγεννιάτικων δώρων στολιδιών από το Temu, θα σας έκανα μέσα στο βίντεο, παρόλο που είναι λίγο δύσκολο να τα προλάβετε αν τα έχετε πριν τα Χριστούγεννα. Ωστόσο, αν κρίνω από τη δικιά μου εμπειρία που ήρθαν εντός 6 ημερών από Κίνα, και όμως ίσως να το έχω πει σε κάποιο βίντεο, ίσως και όχι, να ξέρετε ότι τα πακέτα από Temu ειδικά, μπορεί και από Shein, δεν ξέρω, πάντως σίγουρα από Temu έχουν πολύ μεγαλύτερη προτεραιότητα σε όλες τις μεταφορικές. Οπότε όντως μέσα εντός 6 ημερών, δηλαδή ακόμα και νωρίτερα και από το deadline, το minimum που όριζε το Temu, ήρθαν στα χέρια μου, οπότε θα σας τα δείξω. Και αν κάνετε και εσείς την παραγγελία σας, προφανώς όχι μέχρι στα Χριστούγεννα, αλλά μεταξύ Χριστουγέννων και Πρωτοχρονιάς μπορεί να τα έχετε πάρει στα χέρια σας. Πριν όμως περάσουμε στα Χριστουγεννιά, θα σας δείξω δύο πραγματάκια που τα είχα βάλει μέσα στο ίδιο πακέτο. Αντιολιοστητικές, αντικραδασμικές βάσεις για πλυντήριο, κουζίνα, κυρίως για πλυντήρια. Εγώ θα το χρησιμοποιήσω γιατί απορροφάει τους κραδασμούς. Το έψαχνα καιρό, είναι χρήσιμο. Τώρα βέβαια να δω πώς θα σηκωθεί το πλυντήριο για να τα βάλω από κάτω, αλλά θα τη βρούμε την άκρη. Πολύ φθηνό, νομίζω ήταν γύρω στα... να τσεκάρω εδώ τις σημειώσεις μου. Κοστίζουν γύρω στα 2,30. Ναι, 2,30. Εάν όντως κάνουν τη δουλειά τους για την οποία τα έχουμε πάρει, είναι, πιστεύω, μεγάλο value for money περίπτωση. Το δεύτερο που δεν είναι χριστουγεννιάτικο, αν και κάποιος θα μπορούσε να το πει, είναι αυτό εδώ. Είναι ένα φωτιστικό, μία βλέπετε λάμπα δαπέδου RGB. Δεν θα το στήσω τώρα να το δείτε, απλώς θα ανοίξουμε λίγο το πακετάκι να το δείτε μέσα τι έχει. Είναι αυτή εδώ η λάμπα, βλέπετε είναι συναρμολογούμενη. Περίπου στο 1 και 20 περίπου είναι στο ύψος της. Το σημαντικό είναι ότι δουλεύει και με application και με χειριστήριο που δίνει μαζί, οπότε ό,τι έχετε εύκαιρο μπορείτε να το έχετε να το χρησιμοποιήσετε. Θα σας κάνω ένα short βιντεάκι που θα το στήσω, το συναρμολογήσω και θα το βάλω να το δείξω να δουλεύει, για να δούμε και κατά πόσον είναι καλό ή όχι. Το σημαντικό βέβαια ότι είναι πάρα πολύ φθηνό. Εγώ θυμάμαι το πήρα γύρω στα 10-11 ευρώ, τώρα το βλέπω έχει γύρω στα 12,11. Σήμερα Πέμπτη που κάνω το βίντεο, κανονικά σήμερα έπρεπε να στο βγάλω στον αέρα, Πέμπτη που το γράφω, δεν θα προλάβω, οπότε φυσιολογικά θα στο έχω βγάλει Παρασκευή 19 του μηνός. Πάμε όμως τώρα στα χριστουγεννιάτικα και πάμε ένα-ένα όπως τα έχω εδώ μπροστά μου να σας τα δείξω. Δεν είναι πολύ μεγάλη ποικιλία γιατί τα περισσότερα τα στολίδια τα είχαμε, οπότε πήραμε κάποια συμπληρωματικά που θα συμπλήρωνε το decor. Ένα λοιπόν πρακτικό που, όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο, και να θέλεις να το βρεις, είναι ίσως λίγο δύσκολο να το πετύχεις στην Αθήνα, είναι αυτό εδώ που είναι τεχνητό χιόνι στυλ αφρού, αφρολέξ κτλ. Το συγκεκριμένο είναι στα 100 γραμμάρια. Βλέπετε εδώ είναι σε σακούλα πεπιεσμένο αέρα, γι' αυτό είναι τόσο μικρό. Όταν θα το ανοίξουμε θα απλώσει, θα φουσκώσει και θα είναι ένα ωραίο έτσι τεχνητό χιόνι. Να το βάλεις κάπου ντεκόρ όπου σου αρέσει. Το συγκεκριμένο που είναι στα 100 γραμμάρια έκανε μόνο 2 ευρώ. Οπότε αν κάποιος θέλει να φτιάξει ένα ντεκόρ, ένα σχέδιο με κάπου να έχει λίγο τεχνητό έτσι χιόνι κτλ, είναι ένα ωραίο έτσι αντικείμενο. Θα σας δείξω συνέχεια τι εννοώ με αυτό. Ένα δεύτερο που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για decor είναι αυτό εδώ. Πολύ απλά, όπως το βλέπετε, είναι ένα τεχνητό, θα έλεγα, γκαζόν. Υπήρχε να το πάρεις και χύμα, όπως ήταν και το χιόνι, να το απλώσεις και να το φτιάξεις όπως θέλεις. Πιστεύω ότι θα ταιριάζει πιο καλά. Το συγκεκριμένο βλέπετε εδώ στο unboxing, έσκυξα και λίγο το σελοφάν, ας πούμε, αλλά εντάξει, δεν έπαθε τίποτα συγκεκριμένο. 10 κομμάτια, είναι 15x15 εκατοστά, το οποίο κάνουν 3,5 ευρώ. Είναι ουσιαστικά σαν ένας μικρός χορτοτάπητα, σαν να λέμε, το οποίο μπορεί να το βάλεις κάπου να το στρώσεις και πάνω εκεί να στήσεις τα ντεκόρ όπως σου αρέσουν. Το βάζουμε στην άκρη και πάμε να δούμε
Τι μπορεί να είναι αυτά τα ντεκόρ? Αυτά τα ντεκόρ λοιπόν μπορεί να είναι ένα πολύ ωραίο ελατάκι. Ένα έλατο έτσι μικρό. Βλέπετε η συγκεκριμένη συσκευασία έχει 3 μικρά και 3 μεγάλα. Τα βλέπετε εδώ. Οπότε μπορείς να φτιάξεις εδώ με τον γκαζό, να βάλεις κάτω, να βάλεις το χιόνι, να βάλεις και τα έλατα πάνω και να φτιάξεις μια ωραία έτσι σύνθεση ντεκόρ, ας πούμε, που να παραπέμπει σε χριστουγεννιάτικα στολίδια. Επόμενο αντικείμενο είναι αυτό εδώ το κουτάκι. Δεν το θυμάμαι τώρα τι ακριβώς είναι μέσα, για να το δω. Μάλιστα, είναι ένας μικρός Άι Βασίλης. Το βλέπετε εδώ. Αυτός εδώ μάλιστα να πω ότι τον πήραμε σε συνδυασμό με αυτό εδώ πέρα. Θα σας βάλω φωτογραφίες γιατί τώρα μην τα ανοίξω και καθυστερούμε το βίντεο. Να το δείτε φτιαγμένο. Είναι ένα ξύλινο, αυτό που λέμε το άρμα, το έλκυθρο, σαν να λέμε το Άι Βασίλη. Το παίρνει στο συναρμολογής, ωραίο ξύλινο. Από τη βλέπετε από τη μέσα πλευρά είναι το χρώμα του ξύλου, από έξω όμως είναι το ωραίο το κόκκινο. Θα βάλουμε μέσα και τον Άι Βασίλη και θα κάνουμε μία σύνθεση με τα δέντρα, τα ελατάκια, το γκαζόν για ένα ωραίο χριστουγεννιάτικο ντεκόρ. Ο Άι Βασίλης συγκεκριμένος ήταν στα 3,74. Τώρα να δω πόσο έχει. Τόσο, 3,74, δεν έχει αλλάξει τιμή του. Το άρμα ήταν στα 2,55. Εντάξει, ο Άι Βασίλης δεν μπορώ να πω ότι είναι αρκετά φθηνός, αλλά βλέπετε έχει ωραίες λεπτομέρειες. Το φέρω εδώ κοντά να φαίνεται στο φακό. Έχει ωραίες λεπτομέρειες. Θα το βγάλω και τη ζελατίνα να το δείτε ωραία. Βλέπετε, είναι αρκετά καλό με ωραίες λεπτομέρειες. Εντάξει, βέβαια είναι μικρό για τα χρήματά του. Πάμε όμως στη συνέχεια, πάμε σε πιο κλασικά χριστουγεννιάτικα. Και τι πιο κλασικό από τα φωτάκια. Τα συγκεκριμένα είναι εξωτερικού χώρου και μπορούν να κρεμαστούν σε μπαλκόνι. Είναι 9 μέτρα, άρα σε ένα μπαλκόνι σχεδόν θα το πιάσει από άκρη σ' άκρη ένα μέτριο μπαλκόνι κτλ. Είναι κρεμαστά, θα σας βάλω φωτογραφία για να τα δείτε. Και κοστίζουν το συγκεκριμένο που είναι το 9 μέτρο 7 ευρώ. Υπάρχει και σε σκέτο κίτρινο όπως είναι τα συγκεκριμένα, υπάρχει και σε πολύχρωμο. Οπότε ό,τι σας βολεύει, η ίδια τιμή έχουν. Ό,τι σας αρέσει καλύτερα το βάζετε για να στολίσετε το μπαλκόνι σας κτλ. Και πάμε σε ένα αντικείμενο πιο κλασικό δεν γίνεται. Τι απλό, μπάλες για το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Θα πει κάποιος, μα καλά, πρέπει να πάρεις τις μπάλες από το Τέμο, από την Κίνα? Όχι, αλλά στην τιμή που τις βρίσκαμε και κυρίως με τα χρώματα που θέλαμε, γιατί το δέντρο έχει ένα δέμ έτσι με χρυσό, αστραφτερό, gold ας πούμε κτλ. Οπότε θέλαμε και οι μπάλες που θα μπουν συμπληρωματικές να έχουν το ίδιο design. Οι συγκεκριμένες λοιπόν μπάλες βλέπετε ήρθανε άθραυστες, παρόλο που ήρθαν από την Κίνα, δεν έχουν πάθει τίποτα. Και οι συγκεκριμένες είναι 6 και 6 12 σε 3 διαφορετικά σχέδια, τις βλέπετε εδώ, και κοστίζουν 9 ευρώ. Δηλαδή λιγότερο από 1 ευρώ η καθεμία. Εντάξει, θα μπορούσε να είναι και λίγο μεγαλύτερες, αλλά για αυτό που τις θέλαμε εμείς ήταν ακριβώς η διάσταση και το χρώμα που θέλαμε και το σχέδιο που θέλαμε, οπότε μας ήρθε ακριβώς. Και εδώ θα πω και όταν ψωνίζεις από το Τέμου, δεν είναι ότι στα πάντα μπορείς να βρεις τη φθηνότερη τιμή, αλλά κυρίως μπορείς να έχεις πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία. Και εδώ προφανώς κάπου θα βρεις κάποιους αντίστοιχες, ή ίσως θεωρητικά να τις βρεις και σε φθηνότερη τιμή. Αλλά πού να πας να ψάξεις, πού να κάνεις ατελείωτες ώρες μέσα στα μεγάλα πολυκαταστήματα ή στα αντίστοιχα εποχικά καταστήματα για να βρεις τη συγκεκριμένη μπάλα, το συγκεκριμένο σχέδιο, το συγκεκριμένο χρώμα που θέλεις. Λοιπόν, τελευταία κομμάτια για το χριστουγεννιάτικο ντεκόρ που λέγαμε. Εδώ έχουμε 3 σετ φωτάκια, θα στα βάλω και αυτό σε φωτογραφία για να τα δείτε καλύτερα. Αυτά δουλεύουν με μπαταρία, 2 μπαταρίες βλέπετε παίρνει εδώ. Είναι 1 μέτρο το καθένα και μπορείς να το βάλεις να το στολίσεις είτε σε εξωτερικό χώρο, σε μια γλάστρα να βάλεις να τυλίξεις τα φυτά σου ας πούμε κτλ, είτε σε εσωτερικό χώρο να το απλώσεις κατά μήκος. 1 μέτρο το καθένα και από ό,τι θυμάμαι ήταν στο 1 ευρώ. Οπότε πήραμε 3 διαφορετικά
για να μπορούμε να τα βάλουμε όπου θέλουμε. Και αυτά πάλι βγαίνουν είτε σε κίτρινο, αυτό το κλασικό το εορταστικό χρώμα, είτε σε πολύχρωμο, και μάλιστα υπάρχει και πάνω από 1 μέτρο. Το συγκεκριμένο που ήταν στο 1 μέτρο το καθένα είναι στο 1 ευρώ. Πάμε τώρα και στα τελευταία κομμάτια. Εδώ να πω ότι υπάρχει άλλο ένα σετάκι με λεντάκια. Είναι το μόνο που δεν μου ήρθε αμέσως. Θα σας βάλω εδώ φωτογραφία να το δείτε. Είναι ένα πακέτο που έχει 6 λεντάκια. Υπάρχει και έκδοση με 12 και με 18. Τα συγκεκριμένα λοιπόν είναι 6 λεντάκια, πάλι το καθένα με ένα μήκος γύρω στους 20 πόντους. Ουσιαστικά είναι σαν μια οπτική ίνα που φωτίζεται ολόκληρη. Η διαφορά είναι το καθένα είναι αυτοφωτιζόμενο. Έχει ενσωματωμένη μπαταρία, το πατάς, το ανάβεις και όπου θα το έχεις περιτυλίξει αυτό τους 20 πόντους περίπου οπτικής ίνας, θα σου δίνει τον αντίστοιχο φωτισμό. Λοιπόν, αυτό δεν το έχει έρθει, θα στο βάλω σε φωτογραφία να το δείτε. Αυτό έκανε το πακέτο των 6, 2 και 57. Τελευταία λοιπόν κομμάτια, βλέπετε εδώ, σπιτάκια εορταστικά, πάλι και αυτά θα μπουν στο ίδιο set decoration, θα έλεγα, μαζί με τα υπόλοιπα εδώ, δεντράκια ή βασίλειδες κτλ. Το συγκεκριμένο ήταν τα 3 σπιτάκια και κοστίζουν 2,86. Και ένα τελευταίο κομμάτι που και αυτό μάλλον από ό,τι θυμάμαι θα μπει στο ίδιο decor. Τα συγκεκριμένα λοιπόν, όπως τα βλέπετε, είναι 3, δεν είναι πλαστικά, είναι λίγο έτσι κοκάλ θα έλεγα. Βλέπετε έχω βγάλει και το σελοφάν και έχουν μπλέξει λίγο μεταξύ τους, δεν ήτουσαν έτσι, ήταν πιο τακτοποιημένα. Βλέπετε εδώ έχουμε ελαφάκια, τάρανδους, όπως θέλει μπορεί να τα πει κανένας. Το ότι είναι άσπρο σημαίνει ότι θεωρητικά μπορεί κάποιος να τα βάψει κιόλας και να τα φέρει στο χρώμα που είναι. Εγώ πιστεύω ότι μάλλον θα τα αφήσουμε έτσι, γιατί ταιριάζει πιο ωραία με το decor που θέλουμε να στήσουμε. Βλέπετε 2 είναι όρθια, το ένα έτσι είναι λίγο σκυφτό. Τα συγκεκριμένα λοιπόν κάνανε γύρω στα 3 και 30. Θα σας βάλω εννοείται από κάτω τα links για όλα, τις τιμές όπως σας είχα βάλει και στο προηγούμενο βίντεο. Και όπως σας είπα, εάν προχωρήσετε άμεσα σε μια αγορά, όχι για το συγκεκριμένο, για οποιοδήποτε πακετάκι θέλετε ή όποιο άλλο χριστουγεννιάτικο στολίδι, το πιο πιθανό είναι θα τα πάρετε λίγο μετά τα Χριστούγεννα, ίσως και πριν την Πρωτοχρονιά. Έτσι κι αλλιώς περισσότεροι ξέρουμε ότι μέχρι και τα μέσα Γενάρη τα κρατάμε στολισμένα, οπότε μάλλον θα τα προλάβετε να τα δείξετε και να στολίσετε, έστω και αν θα έχουν περάσει τυπικά τα Χριστούγεννα, εντός αυτής της εορταστικής περίοδου. Οπότε αυτά για αυτό το βίντεο. Σας χρωστάω ένα short, μάλλον την άλλη εβδομάδα θα το ανεβάσω, που θα έχω τη λάμπα να τη δείξω πώς δουλεύει, πώς ανάβει, πώς τη χειρίζεται με το control της ή από application στο κινητό. Οπότε αν δεν τα ξαναπούμε, που μάλλον δεν θα κάνω κανονικό βίντεο έτσι μεγάλο μέχρι τα Χριστούγεννα ή μέχρι να τελειώσει η χρονιά, μάλλον θα σας ανεβάσω 1-2 shorts ακόμα. Οπότε να πω εδώ καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα να περάσετε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.